Αν το πρόσωπο δεν μπορεί να μιλήσει ή να αναπνεύσει, χτυπήστε το μέχρι και 5 φορές στην πλάτη. Χρησιμοποιήστε την παλάμη για ένα δυνατό χτύπημα ανάμεσα στις ομοπλάτες. Μετά, δώστε μέχρι και 5 τραβήγματα στο διάφραγμα. Αφού το επαναλάβετε 3 φορές, καλέστε για τις πρώτες βοήθειες. Συνεχίστε να το κάνετε μέχρι το πρόσωπο να αναπνεύσει πάλι κανονικά ή να έρθει βοήθεια.